Πασπίδα, κατέφυγε! Ησυχία δέστο και προσέχετε το παραγγέλματι. Ζήζι! Στήζι! Πασπίδα! Κλείνατε! Επιθόρη! Κλείνατε! Μετά! Όλοι! Μετά! Όλοι! Ασπίδας! Αποθέσα! Ασπίδας! Αναλάβα! Φόρα τα αναλάβα! Φόρη! Ανάσχεστε! Φύλλα! Ξύς! Συνασπίσα! Το βάθος! Η μισία! Αυτή που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή είναι η παράταξη την οποία είχε να αντιμετωπίσει όποιος εχθρός έκανε το σφάλμα να πλησιάσει το ελληνικό έδαφος. Αυτό το οποίο διέκρινε την τακτική μάχης πριν την καθιέρωση της Φάλακος προς αυτό που χρησιμοποιήσαμε ήδη από τον 6ο αιώνα ως επινόηση των Σπαρτιατών, που είναι η οπλιτική φάλαγγα, είναι το εξής, ότι οι τάξεις είναι συμπαγείς. Παρακολουθείτε ότι υπάρχει αλληλοκάλυψη μεταξύ των ασπίδων, όπου ο κάθε οπλίτης με την ασπίδα κάλυπτε με το αριστερό μέρος και τον αριστερό του οπλίτη. Αυτό ήταν το οποίο είχε γεννήσει τους δεσμούς, τους φυκτούς δεσμούς μεταξύ των οπλιτών της Φάλακος. Ενώ στίφοι βαρβάρων ανεξαρτήτως αριθμού, τα οποία άτακτα, φωνασκώντας και κουνώντας χέρια και πόδια, έτρεχαν να πέσουν πάνω σε αυτή την κατάφρακτη φάλαγγα, αντιμετώπιζαν το πρόβλημα το ότι έπεφταν μονάδες πάνω σε ένα συμπαγές σύνολο. Και για αυτό, καθ' όλη την ιστορική της ζωή, η φάλαγγα ήταν αμύδη. Αυτό βέβαια, αυτή την εικόνα την παρουσιάζει η φάλαγγα στα τελευταία μέτρα πρώτου εχθρού. Και ο τρόπος κινήσεως και οθισμού της φάλακος θα είναι αυτός που θα δείτε τώρα με το επόμενο παράγγελμα και το οποίο είναι που έκανε ανίκητη τη φάλακα. Άχημα. Προάγε! Τάλ! Ούτως έχου! Δηλαδή, με σύγχρονο και συντονισμένο τρόπο και όχι ατάκτος, προήγαγε η φάλακα με ρυθμικό οθισμό,
όλων των σειρών που ήταν πίσω από κάθε οπλίτη, με αποτέλεσμα αθληστικά η δύναμη όλων των στίχων που ήταν πίσω από τον καθένα να πιέζει τον μπροστινό και με την μπροστινή ασπίδα να οθείται προς τα πίσω η φάλαγγα, ο εχθρός. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα, δεν είχε μόνο σκοπό δηλαδή να πετσοκόψει με τα ξύφη και τα δώρατα τον εχθρό, αλλά κυρίως να ανατρέψει την αντίπαλη φάλαγγα, τους οπλίτες δηλαδή που είχε να αντιμετωπίσει και να τους αποδιοργανώσει. Οπότε αυτοί οι οποίοι ανετρέποντος στην πρώτη γραμμή, εν συνεχεία από την προάγουσα φάλαγγα, ποδοπατούντο. Ενώ από τις πιο πίσω γραμμές, οι οποίες γραμμές είχαν τα δώρατα όχι όπως οι δύο μπροστινές, αλλά προς τα πάνω, σε αυτή τη γωνία, αυτοί προχωρώντας, προάγοντας, χτυπούσαν ρυθμικά με το κάτω μέρος του δώρατος, με τον σαυρωτήρα τον λεγόμενο, το έδαφος, δεν το καρφώνω τώρα το τερέν, κρίμα είναι, κάτω για να βοηθάει τον οθισμό. Κάρφωμα, σπρώξιμο. Κάρφωμα, σπρώξιμο. Όπως προάγουν οι υπόλοιποι. Το βάθος, διπλασία, διάστη, ασφής, παραπλεύρο. Παράστηθη επί τα όπλα.